Εδώ είμαστε, Αψατηριώτες. Εδώ είμαστε με την αγαπημένη Λιάννα Κανέλη, όπου ένα χειροκρότημα, δώστε αφού το θέλετε. Μην το κρατάτε. Άκουμε. Θέλω να σε ακούσω. Όχι, πριν από τις διαφημίσεις με ρώτησες ποιος καίει. Θα πω 2 νούμερα. Δεν διαψεύδονται. Τα πάμε και στη Βουλή. Δεν τα άκουσε κανένας. Τα γράφει ο ριζοσπάστης. Να σου πω και κάτι. Το ριζοσπάστη τον αγοράζει το 10% αυτόν που ψηφίζει το κόμμα. Και δεν το διαβάζει, γιατί φοβάται είναι τα ίδια. Λοιπόν, δεν είναι ποτέ τα ίδια. Σου λέω αναδασώθηκαν από τη μεταπολίτευση και μετά ένα στρέμμα στα 11 που κάηκαν. Από τη μεταπολίτευση και μετά, με 2 νόμους, η Νέα Δημοκρατία αποχαρακτήρισε 25 εκατομμύρια στρέμματα και το Πασόκ αποχαρακτήρισε 45 εκατομμύρια στρέμματα. Με αποχαρακτηρισμένα 70 εκατομμύρια στρέμματα και την τελευταία συνταγματική αναθεώρηση, ποιος έκαψε, πουλάκι μου, το δάσος? Ο Σκατζόχυρος. Ο Σκατζόχυρος που τον δείχνανε να περπατάει απέναντι. Επίσης παρατηρημένο, στην προεκλογική περίοδο έχουμε τις μεγαλύτερες πυρκαγιές. Αλλά αν τα παιδιά είχαν άλλο βιβλίο ιστορίας και όχι της Ρεπούση, ναι, θα μαθαίνανε αλλιώς την ιστορία. Δηλαδή θα μαθαίνανε ότι το 36 ο Μεταξάς το στρατιωτικό νόμο στην Ελλάδα τον κήρυξε με αφορμή τις πυρκαγιές στην Αττική. Όποτε βλέπετε πυρκαγιές έρχεται Χούντα. Τότε ερχότανε με τα τάγκς, σήμερα έρχεται με τα ευρά. Χούντα έρχεται στα ποκαΐδια να δεις ανθρώπους που είναι με τίτλους και τους ακούς και καμώνονται τους φτωχούς και πάνε και ψηφίζουν τους ίδιους και τους ίδιους και λογαριάζονται προσκύμενοι στον ένα, προσκύμενο στον άλλον, προσκύμενοι στον άλλον. Πάνε μαζί και γίνονται ψηφαλάκια και επιτρέπουν στον εαυτό τους να γίνονται ψηφαλάκια. Μετά φτιάξανε και ένα συνήγορο του πολίτη. Πας στο συνήγορο του πολίτη, σου λέει ότι εκεί είναι έτσι, εκεί είναι αλλιώς, εκεί είναι αλλιώς, εκεί είναι αλλιώς, είναι η διαφθορά. Παίρνεις το χαρτί, πας στο δικαστήριο, λέει ναι, ο συνήγορος είναι για να ελέγχει τη διοίκηση. Δεν πιάνει το χαρτί. Βρε χριστιανέ μου, τι το θες το άρα είναι ο παρήγορος του πολίτη. Βιάζεις τα παιδιά, κάνεις ένα συνήγορο για τα παιδιά. Χαλάς το γάλα, φτιάχνεις μια επιτροπή ανταγωνισμού. Μετά φτιάχνεις το καρτέλ. Είμαστε η μοναδική χώρα, Λάκη, που βομβαρδίζει τις επενδύσεις της στο εξωτερικό. Αν θέλετε λεφτά, ζητήστε να γυρίσουν τα παιδιά από το Αφγανιστάν, από την Καμπούλ και από τον Καρφούρ. Όχι τα Καρφούρ, τον Νταρφούρ. Ναι, γιατί νόμιζε Καρφούρ. Όχι, στα Καρφούρ απλώς ο εργαζόμενος για να προλάβει, ξέρεις τι κάνει? Φοράει πατίνια υποχρεωτικά. Χρειάστηκε μεγάλος αγώνας για να μην φοράει πατίνια. Δεν κάνω πλάκα, στα κάθε